Αθηναϊκή επιθεώρηση. Οι μελετητές του είδους αυτού μουσικού θεάτρου λένε ότι η πρώτη επιθεώρηση, αλλιώς ρεβί, εμφανίστηκε το καλοκαίρι του 1894 με τον τίτλο «Λίγο απ' όλα», γραμμένη από τον Μίκιο Λάμπρου, ο οποίος μάλιστα δεν προήρχεται από το θεατρικό χώρο, ήταν γραμματέας του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, με στίχους του Λάμπρου Αστέρη και μουσική του Ιωσήφ Κέσαρη. Θα ήταν παράληψη εκ μέρους μας εάν δεν αναφέραμε ότι πάντα κατά τους μελετητές είχε προηγηθεί του «Λίγο απ' όλα» και εν έτη 1888 σε θέατρο του Φαλήρου η επιθεώρηση «Ζήτω η Ελλάς» ή «Αθήνε διαμέσου των αιώνων» από το θίασο του ζεύγους Λασάλ στα γαλλικά αλλά και στα ελληνικά. Η εφημερίδα της εποχής, Νέα Εφημερής μάλιστα, δημοσίευσε στις 23 Αυγούστου το εξής. Διαβάζω. Διακατασκοπίας πλέον συστημικής και αδράς δαπάνης, εμάθομεν ότι το «Ζήτω η Ελλάς» ή «Αθήνε καθόλαστας εποχάς» είναι δραματικές σκηνές τοπικής και ιστορικής επιθεώρησης εις 4 πράξεις και 7 εικόνας. Αυτά τα ολίγα ως προς τη γέννηση της αθηναϊκής επιθεώρησης. Τι συμβαίνει όμως αυτή τη χρονική περίοδο τώρα στις μέρες μας στο μπάντμιντον, στο εξαιρετικό αυτό θέατρο της περιοχής του Γουδί σχετικά με την επιθεώρηση? Τι είναι η παράσταση με τον τίτλο «Θα σε πάρω να φύγουμε» και πού θα μας πάει? Ποια είναι επιτέλους η κυρία επιθεώρηση και ο εικονός της, ο Κομπέρ? Και η παράσταση αυτή ταξίδι από πού ξεκινάει και πού καταλήγει? Λοιπόν, βρισκόμαστε στο θέατρο Μπάντμιντον για να δώσουμε απαντήσεις στα ερωτήματα αυτά. Τις απαντήσεις αυτές θα δώσουν οι εμπνευστές αλλά και οι συντελεστές του «Θα σε πάρω να φύγουμε». Ο τίτλος από το παλιό τραγούδι των Γιάννη Σπάρτακου, Αλέκου Σακελάριου και Χριστού Γιαννακόπουλου. Θα σε πάρω να φύγουμε. Κείμενο έρευνα, Άγγελος Πυριώχος. Πες μου, Άγγελε, τι ήταν αυτό που σε παρακίνησε να ασχοληθείς με την επιθεώρηση? Αυτή την επιθεώρηση που συνδιαλέχτηκε με την ιστορία της Ελλάδας, έλεξε τα κακώς κείμενα, μέχρι που σατήρισε και την εξουσία κατ' επανάληψη. Πολλές φορές. Και όλο αυτό το έκανες παράσταση εν έτη 2013. Ναι. Όταν έκανα, ας πω πώς ασχολήθηκα με την επιθεώρηση. Όταν έκανα ραδιόφωνο στο 1984, τον πρώτο χρόνο της ελεύθερης ραδιοφωνίας, τον πρώτο χρόνο. Να μην θυμάμαι καν, 87 ήταν. Ήταν όταν ανοίξαμε, ήταν 1987. Μας έχουν δώσει μια εκπομπή Σάββατο βράδυ 12 με 3. Ναι. Τι λέγαμε, ιδίες τώρα και τώρα λεφτά. Καλά, ιδίες δεν είπες ποτέ. Εντάξει. Και χτυπάει το τηλέφωνο και ήταν ένας κύριος ο οποίος επέμενε να βγει να μας πει κάτι. Άντε, λέω, ας το βγάλουμε. Και είναι ένας άνθρωπος, αρχίζει και μου συναξαρίζει. Μου λέει κάτι που χωρίς να μου λέει τίποτα. Δηλαδή, και, εντάξει πήγες εχθές, ναι, τους το είπα και εγώ, δεν τους το είπα. Και συναξάρισμα. Και αρχίζει να παιχνίδι, κάνα δεκάλεπτο τέτοιο στον αέρα και μετά ξαφνικά σοβαρεύω και λέει Αλέκος Σακελάριος. Και από εκεί ξεκίνησε η ιδέα. Και αυτός μου έβαλε την ιδέα. Ναι. Πώς κατέληξα εδώ πέρα? Ναι. Εδώ κατέληξα από μια άσχημη στιγμή όταν πέθανε η Σπεράτζα. Ναι. Έπαθα ένα σοκ. Και δεν μπορούσα να το ξεπεράσω εύκολα. Το ξέρω. Ξέρεις, όταν έχεις συνηθίσει, είχα φύγει εγώ στη Ζάκηθο. Και της είχα πει: εγώ κάθε 15 μέρες θα ανεβαίνω, θα σε βλέπω και θα φεύγω, όπως δεν θα κάνουμε. Και όντως ανέβαινε. Και είχα μια διαδρομή σπίτι της Περάτζα, σπίτι της Περάτζα. Και πες μου λοιπόν για αυτή την παράσταση τώρα που έχει ανέβει. Και σκεφτόμουν όλα αυτά που μου έλεγε η Περάτζα. Με είχε πάρει και ο Κατσαρός για μια συναυλία που είχε κάνει με τανίζους συνθέτες και του είχα προτείνει εγώ να κάνει μια συναυλία για το σπίτι του ηθοποιού με τραγούδια της επιθεώρησης. Και είχα φτιάξει μια λίστα. Και του πάρτι μου το και φτιάξτε. Ναι. Και έχοντας τη λίστα αυτή, άρχισα να θυμάμαι ότι για όλα αυτά τα τραγούδια είχα ακούσει φοβερές ιστορίες από τη Σπεράτζα. Ναι. Και
Και συνέθεσες τα τραγούδια με κείμενα. Και έκανα τα τραγούδια με κείμενα και ήθελα να κάνω ακριβώς την ιστορία της ελληνικής επιθεώρησης, γιατί είναι πολύ υπερφύα να πεις το κάνεις αυτό το πράγμα. Εντάξει, μπορεί και όχι. Θέλεις πολλές ώρες. Ναι. Δηλαδή πρέπει να κάνεις μια παράσταση τη βδομάδα. Ναι. Και να λες τώρα θα κάνουμε το 51, τώρα θα κάνουμε το 52. Ναι. Δεν γίνεται. Όχι, δεν είναι και εύκολο όταν ξεκινάς από το 30 Υπάρχει να το φτάσεις υλικό. στο 68. Υπάρχει το υλικό, αλλά Ναι. ποιος αντέχει. Και είχα αρχίσει και έψαχνα τώρα, ξέρεις, με το διαδίκτυο 6.000 πηγές, χώρια το δικό μου Το αρχείο που είναι σημαντικότατο. όπου το είχα κουβαλήσει το περισσότερο στο νησί. Ναι. Και κάποια στιγμή έβλεπα, παιδί μου, ότι η επιθεώρηση λίγο σαν εικόνα της Ελλάδας ήταν. Ναι. Έτσι κι αλλιώς όλα τα πράγματα που περνούσαν μέσα από την επιθεώρηση, τα κοινωνικά, τα πολιτικά, τα καλλιτεχνικά, δηλαδή ήταν μια άλλη εφημερίδα ουσιαστικά, αλλά με άλλη ανάγνωση. Ναι, βέβαια, ήταν εφημερίδα, ίσως ήταν και το διαδίκτυο της εποχής. Έτσι. Δηλαδή τότε ειδικά τα πάντα περνούσαν μέσα από δηλαδή, τα τραγούδια τα μάθαινες από εκεί, τους τοπιούς τους μάθαινες από εκεί. Τα πολιτικά πολλά πράγματα που για κάποιον που δεν αγόραζε εφημερίδα δεν ήξερε το από πίσω, το παρασκήνιο το μάθαινε από εκεί. Και κάπως έτσι ταύτισα την Ελλάδα με την επιθεώρηση και όλα μαζί λίγο περάτσα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Μετά από αυτό, σκέφτεσαι να κάνεις κάτι? Κοίταξε να δεις, μετά από αυτό, όταν ή κλείνει ένας κύκλος σου, ας πούμε, και ολοκληρώνεσαι? Ο κύκλος μου έχει κλείσει. Ή σου δίνει την δυνατότητα να κάνεις κάτι ακόμα? Ο κύκλος μου έχει κλείσει. Από τη στιγμή που έφυγα έκλεισε ο κύκλος μου. Αυτό είναι ένα δώρο. Ναι. Κάποιος μου το έστειλε. Ναι. Αυτό. Είναι ένα δώρο. Δεν θα θέλεις ένα ακόμη δώρο όμως? Κοίτα να σου πω, επειδή όταν το έγραφα και είχα αυτό που σου λέγα τη μία φορά τη βδομάδα, εγώ το είχα φτάσει μέχρι το 91. Ναι. Όπου έπρεπε να κάνουμε μία παράσταση 65 ώρες. Όταν λοιπόν το ξαναχθένησα για αυτό, λέω αυτό είναι δύο μέρη. Αυτό είναι το πρώτο λοιπόν. Το δεύτερο είναι το 67 μέχρι το 91, που θεωρώ ότι είναι καταλυτική χρονιά. Και μάλιστα του έχω βάλει τίτλο «Θα περάσει και αυτό». Και ο τίτλος «Θα σε πάρω να φύγουμε» πώς προέκυψε? Το «Θα σε πάρω να φύγουμε» ήταν... Να πούμε εδώ, θα μου επιτρέψεις, ότι το είχε πρωτοερμηνεύσει η Ρένα Βλαχοπούλου στο Cine News της Οδού Σταδίου και συνεχεία το 1944 στην επιθεώρηση Welcome του Αλέκου Σακελάριου και του Δημήτρη Ευθυμιάδη. Νομίζω ότι τα λέω σωστά. Και βέβαια έγινε και παγκόσμια επιτυχία. Όταν πήγε η Βλαχοπούλου με το Σπάρτακο στην Αμερική... Βεβαίως του Γιάννη Σπάρτακου και του Αλέκου Σακελάριου και του Greek Bolero, τεράστια επιτυχία. Για πες μου. Αυτό λοιπόν ήταν το αγαπημένο τραγούδι της Περάτζας. Το έλεγε συνέχεια. Όταν κάποια στιγμή έφτασε σε μια σκηνή που έπρεπε να είναι η πρωταγωνίστρια με τους δύο εραστές της, που ο ένας είναι αριστερός και ο άλλος είναι δεξιός, και ήταν η σκηνή του εμφύλιου, έψαχνα να βρω ένα τραγούδι που να με βολέψει, να το κάνω τραγουδιστικό. Και συνέχεια μουρμούριζα ότι θα σε πάρω να φύγουμε και ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι θα μπορούσε να είναι με τρεις άνθρωπους. Ο ένας να της λέει θα σε πάρω να φύγουμε σε αλληγή σε άλλα μέρη και ο άλλος να της λέει δεν θα έχει αγάπη που μας καρδιοχτύπια και πόνο. Και έτσι μπήκε. Σου έκατσε καλύτερα. Έτσι μπήκε, ναι. Και άρεσε και σε όλους δηλαδή μετά. Πολύ ωραία. Θα σε πάρω να φύγουμε σ' αλληγή σ' άλλα μέρη που κανένα δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Δεν θα έχει αγάπη μας καρδιοχτύπια και δρόμους κι αγκαλιά θα βαδίζουμε στους μεγάλους τους δρόμους. Θα σε πάρω να φύγουμε ως του κόσμου την άκρη για να πάψει απ' τα μάτια σου να κυλάει ένα δάκρυ. Θα σε πάρω να φύγουμε σ' αλληγή σ' άλλα μέρη που κανένα δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Σε γνωρίζουμε ως έναν εκπληκτικό, δική μου η λέξη, χορογράφο, αλλά σκηνοθέτης. Πιστεύω, καταρχάς, επειδή πιστεύω στους κύκλους που κάνει η ζωή, σαν χορευτής ακόμα στην κρατική σχολή, για να μπορέσω να ζω, ήμουν σε επιθεωρήσεις, δούλευα στην επιθεώρηση. Μετά το 1992 ήταν η πρώτη μου επιθεώρηση σαν χορογράφος με τον Γιώργο Κιμούλη στο ΠΑΡΚ.
και τώρα γίνεται ένας όμορφος κύκλος και γίνουμε πάλι στην επιθεώρηση ένα έργο του Άγγελου Πυριόχου, σκηνοθέτης. Είναι μεγάλη ευθύνη και πραγματικά όμως είναι ένα εγχείρημα το οποίο το χαίρομαι κι εγώ. Πες μου, όχι εν δυνάμει σκηνοθέτης, τι προσπαθείς να μεταφέρεις στους ηθοποιούς, τι προσπαθείς να μεταφέρεις στη σκηνή, ποια εντύπωση γενικότερα θα ήθελες να δώσεις στο κοινό? Αυτό που πάντα έλεγα στους ηθοποιούς είναι ότι κάνουμε μια προσπάθεια αυτή τη στιγμή να αναβιώσουμε κάτι, αλλά ψάχνοντας σε όλο το αρχαιακό υλικό και όλη η μελέτη που έχει γίνει από το 30 μέχρι το 68 που αφορά το έργο του Άγγελου, αυτή η περίοδος η Ελλάδα μέσα από την επιθεώρηση, προσπαθώ να μην μιμηθούμε ή να μην βγάλουμε κάτι ρετρό, απλά με όλη αυτή τη μελέτη που έγινε να το ξανασυστήσουμε, χωρίς όμως με απόλυτο σεβασμό, προσπαθώντας να αφορά και το νέο κόσμο αυτό. Γι' αυτό και τα σκηνικά μας είναι πιο λιτά. Η Εύα έχει κάνει συγκλονιστική δουλειά και στα κοστούμια. Την Άθενα, η οποία κάνει κοστούμια και σκηνικά. Ο Λευτέρης ο Παυλόπουλος στα φώτα. Και σε όλη αυτή την προσπάθεια και όλη αυτή τη διαδρομή και το όμορφο ταξίδι που κάνουμε, έχουμε αργό ένα πολύ σπουδαίο άνθρωπο που είναι ο Γιώργος Κατσαρός, ο οποίος έζησε αυτή την εποχή. Ήταν παρόν με τους μεγάλους πρωταγωνιστές. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα και στην προσπάθεια που κάνω. Δηλαδή κάνω μια σκηνοθετική δουλειά αυτή τη στιγμή που είναι εντός εισαγωγικών λίγο εξασφαλισμένη από την πληροφορία και τη δουλειά που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, ώστε να είμαστε συνεπείς στο θέαμα. Γιατί δεν θεωρώ ότι κάνουμε μια παράσταση μόνο να αρέσει, αλλά είναι και λίγο διδακτική. Ένας άνθρωπος που θα έρθει να ακούσει ποιος είναι ο Κυριακός, ποια είναι η Λουίζα Μπελίντα, τι γινόταν τότε στο θέατρο. Που αφορά τους νεότερους βέβαια. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι ευθύνη, πιστεύω. Ναι. Και είναι και σημαντικό να σε αποδεχθούν οι ηθοποιοί. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Εγώ σε αυτό το τομέα αισθάνομαι τυχερός, γιατί είμαι με νέα παιδιά. Ήταν επιλογή μου να είναι νέα τα παιδιά, γιατί θα επικοινωνήσουν πιο καλά όλο αυτό το οποίο δεν ξέρουν, γιατί λειτουργούν πιο αυθόρμητα και πιο υγιή, όπως λειτουργήσα κι εγώ. Γιατί διαβάζοντας το έργο ή πολλές φορές εξηγώντας το, μου γεννόταν και εμένα ερωτήσεις μέσα από το κείμενο, τις οποίες θα τις έκανε κάθε άνθρωπος που δεν έχει ζήσει την εποχή αυτή. Οπότε με τα νέα παιδιά, τον Αντώνη, την Τάνια, τον Καμπουτζίδη, την Ελισάβετ Μουτάφη, τον Πεγνή, υπήρξε μια χημεία και μαζί περπατήσαμε αυτό το έργο, όχι μόνο για να το εκφράσουμε στον κόσμο ή να το δείξουμε, αλλά να το καταλάβουμε κι εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή ήταν μια σπουδή για μας. Ναι. Και για μένα προσωπικά είναι συγκινητικό το πόσα πράγματα έμαθα και πόσα καλούμε να δείξω, που είναι μεγάλη ευθύνη, με τον τρόπο που έχω στο μυαλό μου και πιστεύω ότι θα αγγίξει το θεατή. Να σε πάρω να φύγουμε, σαν λυκή Σαλαμέρη. Θα σε πάρω να φύγουμε και ο Γιώργος Κατσαρός είναι παρόν. Και πόσο σημαντικό είναι για έναν μαέστρο να βρίσκεται σε μια τέτοιου είδους παράσταση αναδρομή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πόσο σημαντικό επίσης ήταν το μουσικό μέρος της επιθεωρήσης, τα τραγούδια, που θεωρώ ότι ήταν το κυρίαρχο στοιχείο, έτσι. Όντως το κυρίαρχο στοιχείο, όπως και εδώ είναι το κυρίαρχο στοιχείο. Δηλαδή από την παράσταση το 70% είναι μουσική, τραγούδια, όπως και παλιά στην επιθεώρηση, γιατί η μουσική στην επιθεώρηση είναι το βασικότερο στοιχείο για να δώσει στον κόσμο, και μάλιστα τώρα σε αυτή την παράσταση που ερχόμαστε τόσα χρόνια πίσω και παίζουμε τραγούδια που είναι όλα από τις παλιές επιθεωρήσεις, όλα γνωστά, και εμείς έχουμε δώσει τον εαυτό μας, έχουμε ξεκινήσει πάνω από 6 μήνες στην προετοιμασία. Ναι. Είσαστε μια δεκαμελής ορχήστρα. Δεκαμελής ορχήστρα. Εγώ ενορχίστρωσα, έχω φτιάξει 10 καινούρια τραγούδα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Υπάρχει και μια πρωτότυπη μουσική. Βέβαια, και τραγούδια. Από τα 60 τραγούδια, τα 10 τουλάχιστον είναι καινούρια. 60 τραγούδια. Όχι ολόκληρα, αλλά 60 τραγούδια. Τι λέτε, έχετε γράψει λοιπόν? Και έχω ενορχιστρώσει και τα 60 τραγούδια. Το φαντάζομαι αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενος. Υπάρχουν και πρωτότυπα τραγούδια, έτσι. 10 τραγούδια πρωτότυπα. Και ήθελα να πω ότι μου έδωσε την ευκαιρία ο Φωκάς ο Ευαγγελινός, που είναι η πρώτη του σκηνοθεσία, μου έδωσε την ευκαιρία να έχω όλη την άνεση στη μουσική, ανάλογα και με αυτά που έγραψε ο Άγγελος ο Πυριόχος, και πιστεύω ότι θα είναι μια δουλειά που για μένα
που έχω υπηρετήσει γύρω 40 χρόνια την επιθεώρηση, είναι ίσως η καλύτερη δουλειά, η πιο σημαντική δουλειά. Είναι πολύ σημαντικό να ακούγεται από τα χείλη σας κάτι τέτοιο, ότι είναι πιο σημαντική δουλειά, και νομίζω ότι είναι απαραίτητο να γίνονται τέτοιες δουλειές. Γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία το κοινό να εισπράττει από το παρελθόν πράγματα μέσα από την επιθεώρηση, και βεβαίως απ' την άλλη έχει και το νεανικό κοινό. Και εκείνο που ήθελα να πω, που εσείς το ξέρετε και το καταλαβαίνετε, έχετε μεγάλη εμπειρία, δεν υπάρχει playback. Σημαντικότατο. Γιατί ένας λόγος που η επιθεώρηση έχει πέσει είναι και αυτός. Ναι. Εκτός από την πρόοδο της τηλεόρασης, αλλά πιστεύω ότι εάν υπήρχε ζωντανή ορχήστρα όπως υπάρχει σήμερα εδώ στις επιθεωρήσεις, θα είχε άλλη ζωντάνια. Έχετε απόλυτο δίκιο και χαίρομαι που το λέτε αυτό, γιατί επανειλημμένως μου έχουν πει οι ηθοποιοί οι οποίοι έχουν τραγουδήσει πόσο σημαντικό για αυτούς τους ίδιους είναι να τραγουδάνε ζωντανά μαζί με την ορχήστρα. Δεν έχει άνεση ο ηθοποιός. Δεν μπορεί να δώσει ένα αστείο με το θεατή. Δεν μπορεί να δείξει, δεν μπορεί τίποτα να κάνει, γιατί είναι περιορισμένο στο playback. Ενώ με την ορχήστρα είμαστε από κάτω και παρακολουθούμε τον ηθοποιό. Είναι πιο σημαντικό, θέλει πιο οικείο. να δώσει και ένα καινούριο αστείο. Να κάνει και μια καινούρια κορώνα. Ναι. Να πει κάτι σε κάποιον από κάτω, κάτι του φώναξε. Έτσι. Αυτή είναι η επιθεώρηση. Λοιπόν, με τον Αντώνη Λουδάρο γνωριζόμαστε σχετικά, αλλά τον θεωρώ έτσι πολύ φίλο μου. Είναι ένας άνθρωπος ανοιχτός, ζεστός, και στη συγκεκριμένη παράσταση, θα σε πάρω να φύγουμε, ο Αντώνης Λουδάρος ερμηνεύει την κυρία επιθεώρηση. Τα λέω καλά? Μια χαρά. Ωραία. Τι κάνει η κυρία επιθεώρηση, τι συμβαίνει σε αυτή την παράσταση? Τι συμβαίνει λοιπόν, μας ταξιδεύει, αυτός είναι ο σκοπός της, ναι. Μας ταξιδεύει σε ένα κάνει ένα οδηπορικό από το 35 μέχρι λίγο πριν τη Χούντα το 67, μας ταξιδεύει μέσα από την προσωπική της ζωή στην Ελλάδα και στην ιστορία. Και βεβαίως είναι η ιστορία της επιθεώρησης. Η επιθεώρηση η οποία ασχολείται. Πώς δηλαδή καταγράφτηκαν τα πολιτικά γεγονότα μέσα από την επιθεώρηση. Και πώς ατηρίστηκαν και όλοι οι άνθρωποι. Και μας ταξιδεύει μέσα από την προσωπική της ζωή, γιατί την παρακολουθούμε να παντρεύεται ένα δεξιό. Ναι. Να έχει κρυφό δεσμό με έναν αριστερό και παιδί μαζί του, και παράλληλα, ενώ τρέχει η προσωπική της ιστορία, τρέχουν τα γεγονότα στην Ελλάδα και αυτά όλα πώς καταγράφονται στην επιθεώρηση. Εδώ σας έχω φέρει δείγματα, μόνο για σας αποκλειστικά. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη περούκα. Παρά τώρα ότι βλέπετε με αυτά δεν υπάρχουν. Αυτά είναι για να φτιαχτούν οι σκάλες. Έτσι τα λένε οι κομμωτές, δεν ξέρω πώς λέγεται. Η βάγκη τέλος πάντων. Αυτή είναι η πρώτη περούκα που φοράει όταν γνωρίζει τους άντρες της, που είναι το 35. Εδώ από εκεί που ξεκινάει. Εδώ όπως βλέπετε είναι καθαρό 40. Γιατί... Και εδώ κάνει κάτι σαν καλουτά, τι γίνεται? Κάνει λίγο σαν ανακαλουτά. Εδώ πια είναι μια κυρία πετυχημένη στην επιθεώρηση. Όπου έχει εδραιωθεί πλέον η επιθεώρηση. Και έχει εδραιωθεί και η επιτυχία. Πώς έγινε η επιλογή από τον Φωκά τον Ευαγγελινό? Ο Φωκάς για να ερμηνεύσει την κυρία επιθεώρηση. Ο Φωκάς, γιατί μαζί το συζητήσανε με τον Άγγελο τον Πυριόχο, ο οποίος έχει γράψει το έργο, και την έρευνα. Και θεωρήσαν ότι αυτός ο ρόλος θα πρέπει να παιχτεί από άντρα, και τους είπα γιατί. Η απάντησή τους ήταν γιατί η επιθεώρηση και η Ελλάδα μπορεί να είναι γένους θηλυκού, αλλά στα δύσκολα και η Ελλάδα και η επιθεώρηση ήταν πολύ αντράκι. Πολύ ωραίο. Και θέλουμε αυτό δηλαδή που λέω, το λέω και σαν έκφραση μέσα στην παράσταση. Πέραν από τις περούκες αλλάζει και κοστούμια, έτσι, φορέματα. Εγώ 14. 14. Εγώ 14 τον αριθμό. Εγώ έχω τα λιγότερα. Υπάρχουν άλλοι που έχουν 22 αλλαγές. Εξ ολοκλήρου. Είναι μια πολύ μεγάλη παραγωγή. Για να πάψει από τα μάτια σου να κυλάει ένα δάκρυ. Γιώργος Καπουτζίδης. Γεια σας.
Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Και εδώ πέρα, σε αυτή την παράσταση, θα σε πάρω να φύγουμε, κάνεις τον Κομπέρ. Ακριβώς, ναι. Ο Κομπέρ και τον εγγονό της κυρίας επιθεώρησης. Για πες μου 2 λόγια για αυτόν τον ρόλο, τι γίνεται. Είναι ένας διπλός ρόλος νομίζω, γιατί είναι και ένας Κομπέρ, ένας αφηγητής, λαμπερός άντρας πρέπει να είναι πάνω στη σκηνή και όταν είναι Κομπέρ. Ναι, και ταυτόχρονα ένα ευαίσθητο παιδί όταν είναι δίπλα στη γιαγιά του. Ο Κομπέρ λοιπόν στην επιθεώρηση αλλά και στα νυχτερινά κέντρα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν αυτός ο οποίος έβγαινε, έλεγε και μερικά ανέκδοτα. Καλωσόριζε, έκανε συνδέσεις ανάμεσα στα νούμερα. Εγώ δεν έχω μιμήσει και τέτοια πράγματα. Ναι. Αλλά θα καλωσορίσω, θα συνδέσω τα νούμερα ως Κομπέρ και ως εγγονός θα βοηθήσω τη γιαγιά ή θα παρακινήσω μάλλον τη γιαγιά να αφηγηθεί την ιστορία της. Ναι, τι ανάγκη είχε ο εγγονός όμως, ο Κομπέρ, να μάθει τι συνέβαινε πριν? Είναι το τρυφερό σημείο της παράστασής μας. Πώς μια γιαγιά αφηγείται πάντοτε σε ένα εγγόνι τη ζωή τη, γιατί η αλήθεια είναι ότι ο Κομπέρ μπορεί να ξέρει τα σχετικά με την επιθεώρηση, δεν ξέρει όμως τα σχετικά με την προσωπική τη ζωή. Αυτά είναι που μαθαίνει. Α, μάλιστα. Ναι. Και αυτό έχει ίσως ιδιαίτερη σημασία, γιατί ακριβώς. Όλα αυτά είναι και λίγο αλληγορικά. Ακριβώς. Και αυτή είναι η σημασία ίσως και της παράστασης, ότι μεταφέρονται αλληγορικά πράγματα τα οποία γράψανε και ιστορία. Έτσι είναι. Τι ήταν η επιθεώρηση? Αχ, η επιθεώρηση τότε έπαιζε πρωτεύοντα ρόλο νομίζω στην Ελλάδα, στην Αθήνα και στην κοινωνική και στην πολιτική ζωή. Βέβαια. Υπάρχει και μια τάκα μάλιστα πολύ χαρακτηριστική που λέω εγώ ότι ψήφιζε ο κόσμος στις επιθεωρήσεις. Σε κάθε υπονοούμενο άλλαζε η κυβέρνηση. Κάτι το οποίο βέβαια δεν ισχύει. Δεν ήταν δηλαδή μόνο διασκέδαση. Ήταν το ίντερνετ, η ενημέρωση, οι εφημερίδες, τα περιοδικά, όλα αυτά τα πράγματα μαζί που έχουμε εμείς σήμερα, ήταν η επιθεώρηση. Και τότε. Να συμπληρώσω και κάτι ακόμη που κατά τη γνώμη μου είναι σημαντικό. Τα τραγούδια που ερμηνεύονταν μέσα στην επιθεώρηση γινόντουσαν επιτυχίες μέσα από αυτό. Ακριβώς. Και υπήρχαν από το κοινό άνθρωποι οι οποίοι έβλεπαν την παράσταση ξανά και ξανά. Βέβαια. Τότε δεν υπήρχε. Αυτό που είπα έχει να κάνει σε σχέση με την πολιτική ζωή. Κατά τα άλλα πραγματικά ήταν έκφραση τέχνης και στην υποκριτική και στη μουσική και στο χορό. Πραγματικά η επιθεώρηση τα αγκάλιαζε και τα 3-7 είδη. Ναι. Έχεις δυσκολευτεί με αυτόν τον ρόλο? Όχι, ίσα-ίσα τον έχω ευχαριστηθεί και τον έχω απολαύσει πραγματικά. Ναι. Χάρηκα πάρα πολύ που μπήκα στη διαδικασία να μάθω να τραγουδάω, να μάθω να φροντίζω το σώμα μου και να χορεύω. Κάτι που μέχρι τώρα δεν το είχες. Όχι, δηλαδή ο χορός και το τραγούδι είχα κάνει στη σχολή. Ναι. Αυτό, δεν είχα ασχοληθεί ποτέ. Ναι, δεν σε έχουμε δει ποτέ στο μουσικό θέατρο. Όντως είναι η πρώτη φορά να πάω καλά τα πράγματα. Και τα καταφέρνεις και μια χαρά. Καλά τα πάω, δόξα τω Θεώ. Δεν είναι θέμα εμπειρίας. Οπότε δεν ήταν είναι θέμα συνείδησης περισσότερο για τον ηθοποιό. Ναι. Δεν ήταν θέμα δυσκολίας, ήταν κάτι το οποίο κλήθηκα να κάνω, ήταν μια πρόκληση και χαίρομαι πολύ κιόλας που χρειάστηκε να μάθω κάτι. Με τον Φωκά Ευαγγελινό πώς θα πας? Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ο Φωκάς ήταν ένας πολύ σημαντικός λόγος που είμαι σε αυτή τη δουλειά. Ναι. Τον αγαπάω πάρα πολύ. Είναι από τους ανθρώπους που έχω γνωρίσει αυτή τη δουλειά πριν από πόσα χρόνια, το 2006, και πραγματικά τον αγαπώ και τον εκτιμώ αφάνταστα. Οπότε με το που μου έκανε την πρόταση ήταν τεράστια χαρά. Και ήξερα ότι θα περάσω πολύ ωραία. Και περνάς πολύ καταπληκτικά. Κανένα δεν ξέρουμε και κανείς δεν μας ξέρει. Λοιπόν, θα σε πάρω να φύγουμε και εσύ ερμηνεύεις τον αριστερό παράνομο θεσμό της κυρίας επιθεώρησης που ερμηνεύει ο Αντώνης Λουδάρος. Ακριβώς. Για πες μου λίγα λόγια. Βλέπουμε σε αυτό, θα σε πάρω να φύγουμε, βλέπουμε την ιστορία της Ελλάδας μέσα από την επιθεώρηση, και ο Αντώνης κάνει αυτό το ρόλο με έναν εξαιρετικό, μοναδικό τρόπο, και είναι, όπως και η Ελλάδα και η επιθεώρηση, είναι πάντα διχασμένη ανάμεσα στην αριστερά και στη δεξιά, στην Βουγιουκλάκη και στην Καρέζη, στον Χατζηδάκη και στο Θοδωράκη. Είμαστε λίγο διπολικοί στην Ελλάδα και η επιθεώρηση είχε πάντα την τάση και η Ελλάδα να παντρεύονται τη δεξιά, αλλά να κλείνουν πάντα το μάτι στην αριστερά. Και αυτό με πολύ χιουμοριστικό τρόπο ο Άγγελος ο Πυριώχος το έχει βάλει στο κείμενο και λειτουργεί και διασκεδαστικά, αλλά και με μια σκέψη πολύ πιο βαθιά.
προσωπικά εσύ πώς ερμηνεύεις αυτόν τον ρόλο? Εγώ εστιάζω πρώτα στο ανθρώπινο στοιχείο της σχέσης, γιατί πέρα από τους συμβολισμούς είναι και μια σχέση ενός ανθρώπου που θέλει να είναι με μια γυναίκα, αλλά τελικά δεν μπορεί λόγω των συνθήκων και λόγω των συγκρουόμενων πεποιθήσεων που έχει και των καταστάσεων. Είναι και παντρεμένη. Που στην πορεία παντρεύεται, οπότε ξέρει ότι τα πράγματα είναι ακόμα πιο δύσκολα. Οπότε το ανθρώπινο στοιχείο σαφέστατα είναι κάτι το οποίο πρέπει να βγει σε πρώτη φάση. Από εκεί και πέρα οι συμβολισμοί είναι αυτοί που σε στιγμές και σε κάποιες σκηνές και σε κάποια, είναι αυτές που χρωματίζουν και δίνουν ένα στίγμα και της πολιτικής, κοινωνικής κατάστασης που υπάρχει στην κάθε εποχή και αυτό που μπορεί να κρύβει ή μια πίκρα ίσως ή ένας δυναμισμός είναι σε αποχρώσεις. Με δύο λέξεις, αυτή η παράσταση, το θα σε πάρω να φύγουμε, τι είναι για σένα σαν ηθοποιός? Για μένα προσωπικά, εάν μπορούσες να το αντιμετωπίσεις και από τη μεριά του κοινού ίσως. Ναι, νομίζω πως είναι μία αφορμή να θυμηθούμε κάποια πράγματα. Η ζωή μας και ειδικά η ζωή εδώ στην Ελλάδα φαίνεται να κάνει κύκλους. Είναι καλό να θυμόμαστε ορισμένα πράγματα. Η παράσταση θα μπορούσα να τη χαρακτηρίσω ένα musical documentaire κατά κάποιο τρόπο. Το να θυμόμαστε ορισμένα πράγματα μας βοηθάει πολύ στο να κοιτάμε λίγο στο μέλλον και να προσπαθούμε να αποφεύγουμε τα λάθη. Να μην κάνουμε λάθη, μπορούμε να κάνουμε. Είναι κακό να κάνουμε τα ίδια λάθη. Μαθαίνουμε μέσα από τα λάθη μας, έτσι δεν είναι? Οπότε όταν καταφέρνεις μέσα από τη διασκέδαση και την ψυχαγωγία να θυμάσαι το παλιό, να θυμάσαι όταν καταφέρνεις μέσα από τη διασκέδαση και την ψυχαγωγία να μαθαίνουν οι καινούργοι, να θυμούνται οι παλιοί και από εκεί και πέρα λίγο να λειτουργεί και μέσα μας και με έναν τρόπο που να μας κάνει να προστατευόμαστε από τον ίδιο μας τον εαυτό, τότε αυτό έχει ένα τριπλό όφελος. Κατά τη διάρκεια που μιλούσα με τον Μιχάλη τον Μαρίνο, όπως ακούσατε κιόλας, χτυπάει η πόρτα και νάτος ο Μέμος Μπεγνής. Τι κάνετε, καλησπέρα. Για χαρά σου. Ευτυχώς δεν σας διέκοψα. Κάθε άλλο συμπλήρωσες ακριβώς αυτό το οποίο γίνεται και στην παράσταση. Τι γίνεται δηλαδή? Ο Μιχάλης Μαρίνος ερμηνεύει τον παράνομο δεσμό της κυρίας επιθεώρησης, ενώ εσύ το νόμιμο. Το νόμιμο, την εξασφάλιση. Κοιτάξτε, αυτά είναι τρία πρόσωπα που δεν είναι υπαρκτά, όπως και ο Κομπέρ, το τέταρτο που είναι ο Γιώργος Καπουτζίδης. Είναι αλληγορικά. Ο Αντώνης Λοδάρος καλείται να παίξει την γιαγιά επιθεώρηση που πια δεν υπάρχει. Και όπως λέει ο εγγονός της, είναι εγγονός γιατί η μαμά του Κομπέρ ήταν η μετεπιθεώρηση. Οπότε όταν καλεί ο Κομπέρ την γιαγιά να του πει πώς ήταν τότε τα πράγματα και τι συνέβαινε τότε στα ωραία και πολύ έτσι μυθικά, θα το έλεγα, χρόνια της επιθεώρησης, εμφανίζεται η γιαγιά επιθεώρηση και εξιστορεί τα πράγματα πώς ήταν από το 30 μέχρι το 67, άλλωστε και αυτή είναι η παράσταση. Και αυτή είναι η παράσταση. Και όπως ξέρουμε στην Ελλάδα πάντοτε η επιθεώρηση φλέρταρε με την αριστερά και ήταν εξασφαλισμένη με τη δεξιά. Περνάμε από περιόδους όπου ο Καραμαλής ισοπαίδευε με την Αθήνα για να φύγει οικίες, όπου ο ίδιος της λέει και εγώ θα σου γραμμίσω και άλλα θα σου χτίσω πολυκατοικίες, σου κάνω αυτό, θα σου δείξω το άλλο, θα σου δώσω το άλλο, αλλά πάντα ήταν ερωτευμένοι με την αριστερά. Όλα αυτά που περνάνε και μέσα από την επιθεώρηση των εποχών, γιατί αλλάζουν οι εποχές, αλλάζουν οι καταστάσεις και πάντα η επιθεώρηση το είχε αυτό και ήταν σημαντικό, ότι προσέγγιζε με έναν άλλο τρόπο και τα πολιτικά πρόσωπα αλλά και τα γεγονότα τα πολιτικά. Ακριβώς. Και όπως λέει και η γιαγιά επιθεώρηση μια τάκα είναι ότι στην επιθεώρηση ανέβαιναν και έπεφταν κυβερνήσεις. Ανάλογα με το τι άκουγε ο κόσμος και το τι πλάσαρε η επιθεώρηση στον κόσμο. Κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στην δική σας παράσταση τώρα, τη 2013, θα σε πάρω να φύγουμε. Έχει μια εκτονοτική τάση, παρόλο ότι αναφέρεται στο παρελθόν, το οποίο όμως μας διδάσκει, έτσι. Σίγουρα μας διδάσκει και αυτό ακριβώς. Και αλλή μόνο αν δεν διδασκόμασταν από το παρελθόν πρέπει να διδασκόμαστε από το παρελθόν, γιατί είναι γνωστό ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται.
Είναι ένα μάθημα αυτό για τους νεότερους και για εμάς και για τους Έχει σημασία αυτό που λες για τους νεότερους, θα σου το έθετε ούτως ή άλλως. Μεγάλη σημασία, γιατί οι νέοι πρέπει να μάθουν από αυτά τα πράγματα και την ιστορία επαναλαμβάνεται, να μην κάνουν τα ίδια λάθη. Ναι. Γιατί υπογραμμίζονται και πάρα πολλά λάθη της Ελλάδας, της τότε εποχής. Και η επιθεώρηση, όπως και η δική σας παράσταση, είχε αυτή την ευκολία να περνάει με έναν πιο απλό τρόπο αυτά τα διδάγματα, αυτά τα μηνύματα, ακριβώς. ώστε να γίνονται πιο εύκολα κατανοητά. Ναι, να τα χωνέψει πιο εύκολα ο νέος κόσμος. Ο νέος κόσμος, ο απλός. Και σε αυτό έκανε πολύ καλή δουλειά ο Άγγελος Πυριώχος, που είναι με τόσο απλό και τόσο περιεκτικότητα, να το πω, που είναι πολύ κατανοητά και στα νέα παιδιά. Και έχω κάνει εδώ που Βαγγέλης το έκανε τόσο ομορφή σκηνοθεσία σε όλη αυτή την παράσταση. Και η Τάνια Τρύπη στο «Θα σε πάρω να φύγουμε». Και πού θα πάμε με αυτήν την παράσταση? Θα πάμε ένα πάρα πολύ ωραίο ταξίδι στο παρελθόν. Θα θυμηθούμε πράγματα, θα μάθουμε πράγματα και θα περάσουμε 2,5 ώρες πάρα πολύ όμορφα και ξέχνιαστα. Εσύ τι ερμηνεύεις σε αυτήν την παράσταση? Όλοι κάνουμε διαφορετικούς ρόλους και πολλούς. Εγώ ερμηνεύω την Σοφία Βέμπο, την Γκέτι Μπελίντα και τραγουδάω και το τσιγκάνικο ταγκό από τον βαφτιστικό. Είναι σημαντικό να ερμηνεύεις με την προσωπικότητά σου, βέβαια, μία Σοφία Βέμπο. Ναι, και μία και την Μπελίντα. Σαφέστατα. Απλά εμείς δεν μιμούμαστε εδώ. Ναι. Ο καθένας πραγματικά καταθέτει την προσωπικότητά του. Δεν το ήθελε και ο σκηνοθέτης μας, ο Φωκάς, ο Βαγγελινός. Είναι πολύ σαφής στις οδηγίες του, ξέρει ακριβώς τι θέλει και νομίζω ότι θα πάμε πάρα πολύ καλά. Βέβαια με το τραγούδι και με το χορό μια χαρά τα πας. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα, όπως άλλοι συναδελφοί σου, ας πούμε, έλεγε η Ελισάβετη Μουτάφη, ότι εγώ δεν είχα με αυτό το χώρο σχέση κτλ. Εσύ βέβαια έχεις δώσει πολύ καλά δείγματα και νομίζω ότι απάνω στη σκηνή νιώθεις πολύ άνετα. Είναι δικό σου πλέον το πράγμα. Είναι πολλά χρόνια που ασχολούμαι με αυτό το είδος και το αγαπώ ιδιαίτερα. Οπότε για μένα είναι μεγάλη χαρά. Τι συμβαίνει σε αυτή την παράσταση εδώ, θα σε πάρω να φύγουμε? Πολλά τι είναι πράγματα. για σένα αυτή η παράσταση? Χαρά. Πολύ μεγάλη χαρά. Και για το κοινό τι θα είναι? Πολύ μεγάλη χαρά και ταξίδεμα. Ταξίδεμα. Ναι, βέβαια. Θα αναπολύσουν οι πιο μεγάλες ηλικίες, οι πιο νέες ηλικίες θα μάθουν πράγματα με έναν πολύ γλυκό τρόπο και εύκολο και είναι έτσι δοσμένη παράσταση που είναι καταιγισμός εικόνων. Καταιγισμός εικόνων. Και νομίζω ότι έχει γραφτεί από τον Άγγελο Πυριώχο πολύ εύκολο να γίνει αντιληπτό. Και όχι μόνο αυτό, δεν προλαβαίνεις να κουραστείς, παίρνεις τις πληροφορίες που πρέπει και αμέσως δεν περνάς. Δεν κουράζεται ο θεατής, θες να πεις. Και αμέσως περνάς στο επόμενο, και δεν προλαβαίνεις. Τι είναι το πιο σημαντικό στοιχείο, η στοιχεία ποια είναι? Ό,τι λέμε, πάρα πολύ ωραία γνωστά τραγούδια. Με πρόζες χαρούμενες και συγκινητικές, γιατί περνάει η ιστορία της Ελλάδος μέσα από την επιθεώρηση. Και με πολιτική χρειά θα έλεγα. Σαφέστατα. Με μια καταπληκτική ορχήστρα που έχουμε την τιμή να διευθύνει ο κύριος Κατσαρός. Ο οποίος γνώρισε και πράγματα. Ο οποίος μόνο οι ιστορίες που έχει πει σε μένα προσωπικά όταν κάναμε την πρόβα μας είναι ολόκληρη εγκυκλοπαίδεια. Ανεκτήμητες γνώσεις. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, γιατί να μην έρθει κάποιος να του διέχει την παράσταση. Ελισάβετ Μουτάφη, αυτό που κάνεις σε αυτήν την παράσταση, θα σε πάρω να φύγουμε, είναι κάτι που δεν έχεις κάνει πολύ, ενώ η συμμετοχή σου σε μουσικό θέατρο. Ναι, όχι, η αλήθεια είναι αυτή, όχι, δεν έχω μεγάλη εμπειρία από αυτό. Το μόνο που έχω έτσι πλησιάσει λίγο προς τα εκεί ήταν στο Θεσσαλικό, που κάναμε Μαριβό, αλλά που είχε τραγούδια, έτσι, και χορευτικά. Και όταν συνεργάστηκα 2 χρόνια με την Κάρμεν του Ρουγκέρου στο Εθνικό Θέατρο, και εκεί είχα τέτοια εμπειρία, αλλά όχι σε αυτό το βαθμό και όχι σε που αυτή την εδώ. ένταση που σας μεταφέρει ο Φωκάς Ευαγγελινός. Ακριβώς, με τον ειδικό. Να σε ρωτήσω, ερμηνεύεις κάποιες προσωπικότητες, γυναικείες προσωπικότητες του ελληνικού μουσικού θεάτρου και της επιθεώρησης?
Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι πρώτα να... συγκίνηση, καλά, δεν το συζητώ. Και αμηχανία, ίσως. Ναι, αλλά τι γίνεται, αυτό που είχαμε ως στόχο όλοι μας, είναι να μην μιμηθούμε κανέναν από αυτούς. Γιατί νομίζω ότι ούτε εύκολο είναι, ούτε σύγκριση μπορεί να υπάρξει. Έτσι, γιατί ο καθένας από εμάς, πέρα από το ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν θαύματα, έτσι, δεν νομίζω ότι ο καθένας από εμάς φέρει και κάτι δικό του. Οπότε προσπαθούμε να δώσουμε μία αίσθηση, να θυμίσουμε στον κόσμο με τη δική μας προσωπικότητα και να τους πλησιάσουμε σε εισαγωγικά για να δώσουμε μόνο την αίσθηση. Όχι να μιμηθείτε. Όχι να μιμηθείτε, και αυτό είναι ίσως και αξιοπρεπέστερο από το να μιμήσει αποκλειστικά και μόνο. Το να μεταφέρεις. Καταρχήν, τι να μιμηθείς από αυτά τα τέρατα. Πείτε το, ναι. Δεν έχει να μιμηθείς. Και για μια νέα ηθοποιό και σε ηλικία, ας πούμε, Ευχαριστώ. και ωραιοτάτη πρέπει να συμπληρώσω. Είναι σημαντικό, δεν είναι, να ερμηνεύει με τον δικό της τρόπο όμως αυτά είναι συγκλονιστικό, δεν είναι απλώς σημαντικό, και είναι και σημαντικό πολύ για μας που μεταφέρουμε και στους νεότερους, ελπίζουμε, πέρα από τους παλαιότερους που την ξέρουν, όλη αυτή την ιστορία. Είναι αυτό που λέγαμε της Ελλάδας και της επιθεώρησης, και πολιτικά και καλλιτεχνικά, γιατί υπάρχουν και οι δύο πλευρές. Αυτό που έγραψε ο Άγγελος Πυριόχος, ότι προσωποποίησε την κυρία επιθεώρηση, που παράλληλα έχει έναν δεξιό και έναν με απαράνομη σχέση με τον αριστερό. Ο παραλληλισμός αυτός και η αλληγορία πώς σου φαίνεται εσένα? Νομίζω ότι είναι πολύ κέριος, γιατί πάντα εμείς οι Έλληνες είχαμε αυτή την τάση να παθιαζόμαστε και να διχαζόμαστε σε δύο μέρη. Οπότε νομίζω ότι είναι πολύ κέριο. Το κάνει με πολύ χιούμορ ο Άγγελος. Και εκεί που πρέπει με ισορροπία σε όλο αυτό. Δεν είναι τόσο απλό και τόσο εύκολο να μεταφερθεί. Νομίζω όμως ότι πρώτον γίνεται με χιούμορ, δεύτερον γίνεται με ειλικρίνεια και τρίτον ξέρουμε πια σαν Έλληνες όλοι τα λάθη μας. Νομίζω ότι πια τα έχουμε συνειδητοποιήσει. Οπότε δεν μπορούμε να παρεξηγούμαστε. Το ζήτημα είναι όμως μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Αυτό είναι το ζήτημα. Προσπαθούμε όλοι. Και η επιθεώρηση πόσο βοήθησε γενικότερα και παλαιότερα. Σαφώς. Μα με ρωτούσαν γιατί, ας πούμε, μπορεί η επιθεώρηση να χάθηκε έτσι ή να μην γίνονται δουλειές. Γιατί και πολιτικά, όταν όλο αυτό το πράγμα, όταν έχουμε βουλιάξει σε σχέση με το γιατί παλεύουμε, τι διεκδικούμε, και οι νεότερες γενιές, πώς είναι δυνατόν να εξελιχθεί και το αντίστοιχο είδος στην κοινωνία? Θα σε πάρω να φύγουμε λοιπόν, γιατί η επιθεώρηση είναι η ιστορία και η ιστορία περνάει μέσα από την επιθεώρηση. Ακούσατε και τον Άγγελο Πυριόχο και τον Φωκά Ευαγγελινό και τον μαέστρο Γιώργο Κατσαρό, αλλά και τους συντελεστές, τους ηθοποιούς που ερμηνεύουν μαζί με άλλους 36 στο σύνολο ηθοποιούς και χορευτές σε αυτήν την παράσταση. Μια παράσταση που στις μέρες μας επαναφέρει την πραγματικότητα της ελληνικής επιθεώρησης, γιατί όπως επανειλημμένως έχει λεχθεί, η επιθεώρηση είναι καθαρά ελληνική. Με έχει πιάσει τρέλα, έλα, έλα.